Νέος Δήμαρχος Ηρακλείου Σταύρος Γεωργόπουλος και ο πρώην Δήμαρχος Μελισσίων Μιχάλης Γραφάκος. Φίλοι μου αγαπημένοι, είναι μαζί μας και δύο πολύ καλοί μου φίλοι και συνάδελφοι, ο Κώστας ο Ποτήρης και ο Αριστοτέλης ο Μιμής. Είναι και πάρα πολλοί αντιδήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι, αγαπημένοι φίλοι, με τους οποίους έχουμε συμπορευτεί πολλά χρόνια σε πολιτικές μάχες και πολιτικούς αγώνες και εκλεκτά επίσκομματικά στελέχη πρόεδροι τοπικών οργανώσεων. Ζητώ συγγνώμη εάν έχουν γίνει παραλήψεις. Καθηγητές επίσης φίλοι του Πανεπιστημίου και άλλα εκλεκτά κοινωνικά στελέχη. Κυρίως και προεξοχόντως είστε όλοι εσείς. Ο τολμών νικά. Ετόλμησα σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, όπου διαχέεται από πολλές πλευρές μία απαξίωση του πολιτικού συστήματος, ετόλμησα να κάνω αυτή την μεγάλη ανοιχτή συγκέντρωση. Ετόλμησα. Νομίζω ότι δεν ετόλμησα, γιατί στο βάθος της σκέψεώς μου και της αποφάσεώς μου ήτανε το ότι ήξερα τι ξεχωριστή θέση έχω στην καρδιά σας. Μία σχέση που οικοδομήθηκε σε στέρεες βάσεις στα 30 χρόνια της ενεργής πολιτικής δραστηριότητας. Είστε εδώ γιατί είμαστε ιδεολογικά ομόχνοτοι. Πιστεύουμε στις ίδιες αρχές και αξίες. Γι' αυτό είσαστε εδώ σήμερα. Ήρθατε εδώ για να στηρίξετε τον άνθρωπο που εισήγαγε, όπως είπε ο προλαλής σας αγορητής, στο πολιτικό ελληνικό λεξιλόγιο τον όρο λαϊκή δεξιά. Και πολλοί με ρωτάνε, τι είναι η λαϊκή δεξιά? Εγώ θα σας πω με δύο κουβέντες. Είναι η παράταξη των νοικοκυρέων. Όχι με την έννοια του πλούτου, αλλά με την έννοια της νοικοκυρεμένης, της όφρονης διαχείρισης. Είναι η παράταξη των θυσιών αίματος και φορολογικού χρήματος. Η παράταξη που παραμέρισε κάποτε τα πρωτεία, τον πολιτικό της εγωισμό το 1948 και τι είχε συντριπτική πλειοψηφία στη Βουλή των Ελλήνων, παρεχώρησε την Πρωθυπουργία και τα βασικότερα υπουργεία σε μικρότερα κόμματα του κέντρου, γιατί έπρεπε να σωθεί η Ελλάδα και η δημοκρατία. Εγώ προσωπικά εδώ θα τα πούμε όλα. Δεν γυρίζω για να μασίσω τα λόγια μου, δεν τα μάσησα και κατά την πρώτη περίοδο της πολιτικής μου δραστηριότητας. Εδώ θα τα πούμε όλα. Ήτανε δύσκολη η απόφαση να φύγω. Πέταξε την καρέκλα και έφυγα. Δεν θα αναφερθώ στους λόγους. Οι δύο βασικοί λόγοι, ξέρετε ποιοι ήταν? Ο ένας ήταν ότι ένιωθα αυτή η παράταξη να έχει ένα ανεξήγητο κόμπλεξ. Η παράταξη των νοικοκυρέων που όρθωσε, πήρε αυτόν τον τόπο μετά τη φοβερή δεκαετία του 40 και τον ανόρθωσε και έκανε θαύματα
και εισήγαγε την πατρίδα μας στην πολιτισμένη Ευρώπη. Την έκανε ομότιμο μέλος της ευρωπαϊκής κοινότητας. Την πήρε από ψωροκόστενα το 1953 και την έκανε αρχόντισσα κυρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Οικογένειας. Και διεκρίνεται μεταπολιτευτικά από ένα ανεξήγητο κόμπλεξ. Κόμπλεξ έναντι αυτών που έδωσαν εξετάσεις εις βάρος της δημοκρατίας και της πατρίδος και τους ανοίγαγαν σε κριτάς και τιμητάς. Και δεύτερον, διότι δεν ετόλμησε, ο Σάκης ήρθε μετά το 81 στην κυβέρνηση, δεν ετόλμησε να επιβάλλει διαπυρός και σιδήρου το πρόγραμμά της. Και νιώθοντας μόνος, πέταξε την καρέκλα και έφυγε. Και τώρα γυρίζω, ξάφνιασα και όταν έφυγα, που μπορούσα να κάνω περίπετο το 2007, και γυρίζω τώρα και ξαφνιάζω γιατί γυρίζω στα δύσκολα. Γιατί γυρίζω? Γυρίζω απλώς γιατί με κάλεσε ο αρχηγός της παρατάξεως, ο Αντώνης Σαμαράς. Κυρίως γυρίζω γιατί με επιστράτευσε η συνείδησή μου, η πατριωτική μου συνείδηση, διότι στη θέση, στην κατάσταση που είναι σήμερα η πατρίδα μας ταπεινωμένη, εξευτυλισμένη και ο λαός μας βασανισμένος και ταλαιπωρημένος και απογοητευμένος, γονατισμένος, δεν έχει κανείς το δικαίωμα να ιδιωτεύει. Πολύ περισσότερο πολιτική του χαρακτήρος και της πορείας της δικής μου. Όλοι μας δεν έχουμε το δικαίωμα να ιδιωτεύουμε. Πρέπει από ιδιώτες να γίνουμε ενεργοί πολίτες και να κάνουμε την προσωπική μας υπέρβαση, να γίνουμε καλύτεροι, να γίνουμε εργατικότεροι, να γίνουμε εντιμότεροι, να γίνουμε αποτελεσματικότεροι. Μην αυταπατώμεθα. Ένα λαό, μία πατρίδα δεν τη σώζει ένας άνθρωπος, ούτε οι 300 της Βουλής. Για να σωθεί χρειάζεται πανστρατιά όλων μας, μηδενός εξαιρουμένου. Μην περιμένουμε να μας σώσουν οι ξένοι. Ο καθένας κοιτάζει τα συμφέροντά του. Ο καθένας κοιτάζει τα συμφέροντά του. Τα ελλείμματα τα δικά μας είναι τα πλεονάσματα της Γερμανίας. Αυτή είναι ομή πραγματικότητα. Και βλέπετε ότι έγινε ένα κούρεμα αλλά Μέρκελ. Δεν έγινε άλλα Γκρέκα και θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Γυρίζω λοιπόν διότι και έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, όπως έχει διαμορφωθεί το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθεί η κυβέρνηση που θα αναδειχθεί με την ψήφο του ελληνικού λαού στις 6 Μαΐου, εάν υπάρχει ισχυρή κυβέρνηση και αν υπάρχει ισχυρή βούληση πολιτική και αν υπάρχουν ψυχισμός και θέληση αταλάντευτη, μπορούμε να διαπραγματευτούμε πολλά. Γιατί, όπως έχω πει και άλλη φορά, είναι σαν το άδειο όπλο που το κρατάει και φοβάται και αυτός που το κρατάει γιατί ξέρει ότι είναι άδειο και φοβάται και αυτός κατά το οποίο στρέφεται γιατί δεν ξέρει ότι είναι άδειο, νομίζω ότι είναι γεμάτο. Κάπως έτσι είναι και η σχέση μας με τους Ευρωπαίους εταίρους μας. Μπορούμε να διαπραγματευτούμε. Τι εννοώ? Μπορεί να λέει το μνημόνιο ότι πρέπει να μειωθούν οι μισθοί και συντάξεις κατά 15% τον Ιούνιο. Εάν πάμε διαβασμένοι και ας πούμε προτείνουμε ισοδύναμα μέτρα που δεν θα χτυπήσουν το φτωχούλι του Θεού,
μισθούς και συντάξεις, που ό,τι κόβεται αφαιρείται από την εσωτερική ζήτηση και προκαλεί βάθεμα της ύφεσης, αλλά θα κλείσουμε τις μαύρες τρύπες. Υπάρχουν 1.500 νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου που δεν παράγουν απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα δεν παράγουν. Αυτά θα πρέπει να είχαν κλείσει ήδη, προτού κοπεί μισθός και σύνταξη. Ο Ιταλός Πρωθυπουργός είπε δεν θέλω Ολυμπιακούς αγώνες. Και εμείς την ώρα που πετσοκόβονταν οι μισθοί και οι συντάξεις, έκανε η κυβέρνηση του Πασόκ Special Olympics, παρακαλώ, και κοστίσαν περίπου 100 εκατομμύρια. Και τρέχουν τώρα να βρουν 100 εκατομμύρια για να σώσουν το ενεργειακό μας σύστημα. Και θα πάω στα ιδρύματα τα πολιτικά των αημνίστων ή επιζώντων πρωθυπουργών. Είναι 5-6. Κοστίζουν δεκάδες εκατομμύρια. Τι παράγουν? Τίποτα. Να κλείσουν αύριο το πρωί οι στρώφικες της χρηματοδοτήσεως. Δεν μπορεί ο κύριος Προβόπουλος να βγαίνει από καθέδρας και να λέγει να κοπεί η σύνταξη των 500 και των 300 ευρώ και να παίρνει 50.000 μισθό το μήνα. Δηλαδή 700.000, και αν βάλεις και τα συμβούλια και τα διαβούλια να πλησιάζει το 1 εκατομμύριο και να κάνει παρενέσεις, 1.500 νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου πίνουν το αίμα του Έλληνα φορολογούμενο και δεν ανταποδίδουν στην κοινωνία τίποτα. Απολύτως τίποτα. Να μην απολυθεί κανένας. Είμαι αλλεργικός στις απολύσεις. Είμαι αλλεργικός διότι είμαι... Γιατί όταν λέω λαϊκή δεξιά, γνωρίζω τι σημαίνει λαϊκή δεξιά και το εννοώ. Ως υπερασπιστής χιλιάδων απολυμένων, ΔΕΗ, ΕΙΔΑΠ, δασοφύλακες, αγρονόμοι, υπάλληλοι συμβασιούχοι του ΤΕΒΕ, του ΙΚΑ, άνω των 8.000 κάτω παρελθόν, διεσώθησαν με το πείσμα μου, με την επινοητικότητά μου και με τις ταχυδακτυλουργίες μου. Και τώρα, στο νέο διοκτικό κύμα της κυβέρνησης του Γεωργίου Παπανδρέου Β, της γνωστής πολιτικής βασιλικής οικογένειας, πάλι αγωνίζομαι στα δικαστήρια σε καθημερινή βάση για να διασώσω τα θύματα αυτής της διοκτικής λέλαπας. Σε αυτά όμως τα 1.500 νομικά πρόσωπα του δημοσίου και του ευρύτερου δημόσιου τομέα είναι βολεμένοι όλοι η πρασινοαριστερή νομενκλατούρα. Και γι' αυτό δεν την αγγίξανε, γιατί ουδής εμίσησε την εαυτού σάρκα, αλλά θάλπη και τέρπη αυτήν. Λέει τα Ιερά Γράμματα λένε. Λοιπόν, αντί να καταφεύγουμε λοιπόν σε πετσοκόμματα των μισθών και των συντάξεων, να κλείσουμε τις μαύρες τρύπες του προπολογισμού που δεν έχουν καμία επίπτωση στη ζήτηση, στην αγορά και στην ύφεση. Δαπάνες πολυτελείς και αχρίες. Αυτές πρέπει να εξουδετερωθούν και να συμβεστούμε το βαλάντιο, το ταπεινό βαλάντιο του εργαζόμενου και του μισθοσυντήρητου και του συνταξιούχου. Και θα πρέπει πολύ γρήγορα να απαλείψουμε και αδικίες που γίνανε. Γίνανε πολλές αδικίες με αυτές τις οριζόντιες περικοπές
και θα είναι χρέος της κυβέρνησής μας να τις αποκαταστήσει. Θα προτείνουμε λοιπόν ισοδύναμα μέτρα στη γραμμή της δημοσιονομικής εξυγίανσης. Και εκεί θα δοκιμάσουμε την καλοπιστία ή την κακοπιστία των εταίρων μας. Εάν μας πούν ότι ξέρετε κάτι, θα μειώσετε μισθούς και συντάξεις, τότε πρέπει να πάρουμε τον πύλο μας και την αλεξιβρόχιό μας, να τους μπουτσώσουμε και να φύγουμε. Και να ανασυγκροτήσουμε το εθνικό κράτος για να προστατεύσουμε το λαό μας και την πατρίδα μας. Αλλά προτού δοκιμάσουμε την καλοπιστία τους και την αλληλεγγύη τους, δεν έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε τους ψευτολαϊκισμούς, τους ψευτοπαλικαρισμούς και τις ψευτομαγκές νεοκόπων πολιτικών αρχηγών ή των γνωστών αριστερών κομμάτων. Καλοί μου φίλοι και καλές μου φίλες, διότι όσοι είστε εδώ σας γνωρίζω προσωπικά. Δεν ήρθατε τυχαία. Είστε οι άνθρωποι που πάντα στέκεστε δίπλα μου. Είστε οι άνθρωποι που ανατρέπετε τις δημοσκοπήσεις, διότι οι δημοσκοπήσεις μετράνε αριθμούς. Δεν μετράνε ψυχές. Απόψε όμως βλέπω ότι μαζί με το μεγαλείο των ψυχών σας, έτσι, συμπορεύεται και ένας μεγάλος αριθμός. Τι μας λένε τα μικρά κόμματα? Καταρχήν, το ένα από τα δεξιά κόμματα, την πολιτική του ύπαρξη και το πολιτικό του μεγάλωμα το οφείλει στον στρουθοκαμιλισμό όλου του πολιτικού προσωπικού, πλην Απόστολου Ανδρεουλάκου. Δηλαδή τι? Στο γεγονός ότι πλέον ο Έλληνας δεν μπορεί να επιβιώσει μες στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις, γιατί η Πάτρα δεν έχει πρόβλημα, πολλές πόλεις, δεν μπορεί να επιβιώσει. Νιώθει ανασφάλεια, νιώθει πλήρη υποβάθμιση του περιβάλλοντος του, διότι έχουμε την πολιτική των ανοιχτών συνόρων. Όποιος θέλει μπαίνει στην Ελλάδα. Και υπήρξε μεγάλος στρουθοκαμιλισμός όλα τα χρόνια. Όταν συνεζητείτο στη Βουλή το Μάιο του 1998 το νομοσχέδιο για τους ειδικούς φρουρούς, είχα πει αυτό που πάνε να κάνουν τώρα, με δημοσιονομικό κόστος όμως, την ώρα που στερούμεθα και της ιατροφαρμακευτικής περιθάλψεως και φαρμακευτικής, και με μεγάλη κοινωνική όχληση. Εγώ είχα πει τότε, η αυθαίρετη είσοδος στη χώρα πρέπει να είναι κακούργημα και να επιβάλλονται ποινές καθήρξεως. Και να πηγαίνουν, να γίνουν φτηνά καταλύματα, τόλους, σε ακατοίκητα νησιά, όπου και το κόστος είναι περιορισμένο, διότι και τα έξοδα φυλάξεως είναι λίγα, και επίσης δεν υπάρχει καμία κοινωνική όχληση. Επέπεσαν εντός και εκτός των τυχών, εντός των κομματικών τυχών και εκτός των κομματικών τυχών, επέπεσαν να με φάνε. Ο φασίστας, ο ακροδεξιός, ο βασιλοχουτικός, ο ρατσιστής, Και έπερπε όλα τα κόμματα, μηδέ του δικού μας, να δείξουν οι δημοσκοπήσεις πάνω από 5% για να αφυπνιστούν προεκλογικά. Εγώ δεν μασάω το λόγιο μου.
εάν με στείλετε στη Βουλή, δεν θα παραμείνει προεκλογικό τρίκ. Θα παλέψω να γίνει πραγματικότητα. Όταν στην πορεία του τα καταδαφίζουμε όλα, αποφασίσανε επί κυβερνήσεως του Πασόκ να εξαλείψουν, να αφαιρέσουν τα ναρκοπαίδια, εγώ εναντιώθηκα. Και με ρωτή στη Βουλή και με παρουσίες στα τηλεοπτικά κανάλια και στα ραδιοφωνικά. Είπα, για λόγους εθνικής άμυνας και για λόγους λαθρομετανάστευσης, αυτό που γίνεται είναι έγκλημα. Και έπεσαν όλοι να με φάνε. Πάλι το γνωστό, ο φασίστας, ο ακροδεξιός. Δεν σας κάνει εντύπωση ότι τώρα που πάμε σε εκλογές, ψυγή του τάφου για το θέμα της Χρυσής Αυγής. Ψυγή του τάφου. Δεν είναι τυχαίο και θα σας εξηγήσω παρακάτω. Άκουγα σήμερα τον πρόεδρο στο Ζάπι και είπε αυτά που λέω εγώ εδώ και 20 χρόνια. Για το άσυλο, για την ασυλία, για το άσυλο. Και μόνο η λέξη το λέει όλα και ασυλία. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου εδώ και 20 τόσα χρόνια να λέω ότι είναι ντροπή για τον πολιτισμό μας, για τη δημοκρατία μας, το πανεπιστημιακό άσυλο. Που είναι άσυλο εξτρεμιστικών εγκληματικών στοιχείων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ποια ελευθέρα διακίνηση ιδεών? Με κάλεσε κατ' επανάληψη η ΔΑΠ Νουδουφουκού κατά το παρελθόν να πάω να μιλήσω στο πανεπιστήμιο. Και δεν πήγα. Ξέρετε γιατί? Γιατί έπρεπε να πάρω μαζί μου τη φρουρά μου, την ιδιωτική φρουρά μου, και να γίνει σύρεξη και αιματοχυσία. Άρα λοιπόν, όταν ένας βουλευτής, αντιπρόσωπος του λαού, για να πάει να μιλήσει στο πανεπιστήμιο, πρέπει να γίνει αιματοχυσία, για ποιο άσυλο μιλάμε? Για ποια διακίνηση ιδεών μιλάμε? Η μόνη διακίνηση ιδεών είναι αυτής της αριστερής, της πάσης φύσεως αριστερής ιδεολογίας. Μάλιασε η γλώσσα μου να λέγω ότι δεν είναι δημοκρατία να επιτρέπουμε σε 50 άτομα να καταλαμβάνουν κεντρικές λεωφόρους και να παδαίνει συμφόρηση όλη η πρωτεύουσα και να ταλαιπωρούνται χιλιάδες οδηγοί αυτοκινήτων και επίσης να νεκρώνει το εμπορικό κέντρο των Αθηνών. Και έρχεται τώρα η αριστερά και κλαίει δήθεν με μαύρο δάκρυ για το πώς υποφέρει ο λαός. Μα αυτοί αυτό θέλουν. Μήπως τυχόν και ευδοκιμήσει η Επανάσταση. Θέλουν μία πατρίδα ταπεινωμένη, ένα λαό εξαθλιωμένο, και γι' αυτό εργάστηκαν επί 60 χρόνια τόσα, μη τυχόν και κάνουν την Επανάσταση. Σήμερα έδωσα, μετήχα σε ένα πάνελ, θα προβληθεί το προσεχές Σάββατο στις 5 η ώρα, και στο πάνελ ήταν ένας υποψήφιος από το λαός, ένας από την αριστερά τη Δημάρ και εγώ. Και βεβαίως πήγε ο αριστερός να πει ότι είναι άμομη η αριστερά, δεν φταίει σε τίποτα. Δεν φταίει σε τίποτα. Και ότι το φταίξιμο είναι μόνο των δύο κομμάτων. Του λέω, όταν ήμουν υπουργός, εγώ υφυπουργός δημόσιας διοίκησης, λοιπόν, μας είχε τρελάνει στις ερωτήσεις ο προηγούμενος αρχηγός του συνασπισμού, ο Αλαβάνος. Γιατί, λέτε?
γιατί ήθελε σχεδόν όλες οι ειδικότητες των εργαζομένων στο δημόσιο να υπαχθούν στα βαρέα ανθυγιεινά και στα επικίνδυνα. Έτσι. Και να εκτιναχθεί το δημοσιονομικό κόστος και τα ελλείμματα. Του λέω, δεν σου πω άλλα. Εγώ δεν είδα ποτέ, του λέω, στη Βουλή. Δέχτηκα σωρία ερωτήσεων διότι έκανα οικονομίες. Και οι περισσότερες ήταν από το χώρο της αριστεράς. Δεν είδα ποτέ να πείτε γιατί γίνονται προσλήψεις. Δεν είπατε ποτέ γιατί δίνονται υπερορίες χωρίς να γίνονται αποζημιώσεις για υπερορίες, χωρίς να γίνονται υπερορίες. Και μάλιστα όταν ήμουνα υφυπουργός, μία μέρα εκεί προημερησίας διατάξεως συζήτηση, ήταν 3-4 αριστεροί όλων των αποχρώσεων. Και τους λέω, εσάς, του λέω, οι σχολάρχες, αυτοί που έχουν δηλαδή ιδιωτικά εκπαιδευτήρια, θα πρέπει να φτιάξουν την πρωτομή σας, ας ζείτε, λέω, και να την έχουν στο προάβλιο. Διότι με την μέθοδο των καταλήψεων, έτσι, που προάγεται, ο καθένας και ο φτωχούλης του Θεού σου λέει να μην χάσω το παιδί μου κατά τη διάρκεια της καταλήψεως και στραφεί στα ναρκωτικά ή στον παράνομο βίο γενικότερα, θα το πάω σε ένα ιδιωτικό, έτσι. Έστω μπορώ δεν μπορώ για να γλιτώσω το παιδί μου. Αυτό κάνετε, τους λέω. Και δεν βγάλαν άχνα. Μα εμείς, λέει, τι κάναμε. Εσείς τι κάνατε, του λέω. Τα 10 πρώτα χρόνια, από το 74 μέχρι το 85 χρόνια, οι συνδικαλιστές οι αριστεροί συμπορευθήκατε με τους συνδικαλιστάς του ΠΑΣΟΚ και κάνατε μία καταστροφική δομική αντιπολίτευση. Καταλαμβάνατε εκπαιδευτήρια, καταλαμβάνατε πανεπιστήμια, καταλαμβάνατε επιχειρήσεις, εργοστάσια. Διώξατε εργοστάσια αλλοδαπών συμφερόντων και κάνατε αποβιομηχανοποίηση παντού και κυρίως στην Πάτρα. Και δεν φταίτε εσείς. Ποιος προήγαγε την ανομία. Φώναζα χρόνια νόμος και τάξης. Και βεβαίως ένας λόγος που γύρισα επίσης είναι το γεγονός ότι για πρώτη φορά άκουσα από το 1974 μέχρι σήμερα αρχηγό της παρατάξεως να λέγει αυτά που σας λέω τώρα και επίσης να λέγει στην αριστερά ότι δεν είσαι στο απειρόβλητο. Ασκείς κριτική εναντίον όλων, θα υφίστασαι και κριτική από εμάς. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μπει στο σωστό δρόμο. Και ήταν ένας λόγος για να συστρατευτώ. Σημαντικός και αυτός. Αγαπητοί μου φίλοι, η πολιτική ζωή και ο εθνικός βίος μας, ακόμα μεσούσης της Επαναστάσεως του 1821, περιστρέφεται γύρω από το δημόσιο χρέος. Είχαμε πτωχεύσει 7 φορές. Η σημαντικότερη ήταν επί Χρελάου Τρικούπη και η αμέσως σημαντική ήταν επί Ελευθερίου Βενιζέλου το 1932. Τα αγάλματα και των δύο είναι και εκτός Βουλής και εντός Βουλής. Και σας ερωτώ, όταν κυβερνάς σε αυτόν τον τόπο και πτωχεύει, είναι σαν να είσαι επιχειρηματίας και πτώχευσε η επιχείρησή σου. Είσαι άξιος ιστορικής μνήμης και τιμής. Πέστε μου, γιατί έχουμε τρελαθεί. Όπως επίσης έχουμε χάσει και την έννοια των λέξεων. Τα στρατόπεδα κράτησης, αυτά όπως τα λένε κέντρα φιλοξενίας. Επιτέλους στην Ελλάδα να δείτε τι πολιτική βούληση υπάρχει για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα που για μένα είναι το πρώτο εθνικό πρόβλημα, η λαθρέα μετανάστευση. Το πρώτο. Έχω κάνει φτωχός και δεν με τρομάζει φτώχεια.
Όμως, εκείνο που είναι για μένα και πιστεύω και για σας ασήκωτο, είναι όταν φύγουμε από αυτόν τον μάταιο κόσμο και δεν έχουμε αφήσει πίσω ελληνική πατρίδα, ελληνική κοινωνία, ελληνικό κράτος. Και όταν έρχεται, προχθές το άκουσα, από τον Υφυπουργό Δημοσίας Τάξης, εγώ θα τη λέω Υφυπουργό Δημοσίας Τάξης, λοιπόν, και μέχρι πρότινος αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας, τον κύριο Οικονόμου, σε ένα πάνελ, να λέγει συλλαμβάνουμε κάθε χρόνο 130.000. Δηλαδή, ρε μεγάλε, πόσους άλλους τόσους δεν συλλαμβάνετε? Είναι ως γνωστόν, οι συλλαμβανόμενοι είναι λιγότεροι από τους μη συλλαμβανωμένους. Μα άμα μπαίνουν μέσα 300.000 το χρόνο, σε 10 χρόνια έχουμε τελειώσει. Θα πρέπει να μεστανασέψουμε έτσι, ή να μπούμε σε μια γωνιά και να μην μιλάμε. Να είμαστε ζαρωμένοι σε μια γωνιά. Και να είμαστε φιλοξενούμενοι στην πατρίδα μας, από τους αλλοδαπούς. Άκουγα και άλλα και ακούω και άλλα ανέκδοτα. Ότι δεν έχουμε μεταναστευτική πολιτική. Στη Βουλή, ο Σάκης είδαν σχετικοί νόμοι περί Ελλαδοπών, περί Ιθαγενείας κλπ. Άκουγα αυτά τα αφλιναφήματα. Δεν έχουμε μεταναστευτική πολιτική. Στην υγεία σας. Και ρωτάτε απλά λογικά πράγματα. Μεταναστευτική πολιτική, τους έλεγα, μπορείς να οικοδομήσεις όταν έχεις σφραγισμένα σύνορα. Άμα τα σύνορα είναι ανοιχτά, περί ποιας, δήμαρχε, μεταναστευτικής πολιτικής που μιλάμε? Διότι όταν έχεις σφραγισμένα σύνορα, όπως όταν πηγαίναμε στην Αμερική, πηγαίναμε στον Καναδά, πηγαίναμε στην Αυστραλία, πηγαίναμε στη Γερμανία, έτσι πηγαίναμε. Σε κοιτάγανε στα δόντια, σε περνάγανε, έλεγαν θέλουμε αυτές τις ειδικότητες, θέλουμε εργάτες, θέλουμε τεχνίτες, έκανες τα χαρτιά σου, σε περνάγανε από αυστηρές ιατρικές εξετάσεις και σε βλέπανε ικανότατο και πέρναγες. Όταν λοιπόν είναι ελεύθερο να μπαίνει όποιος θέλει μέσα, περί ποιας μεταναστευτικής πολιτικής μιλάμε? Μεταναστευτική πολιτική σημαίνει έχω κλειστά τα σύνορα, χρειάζομαι για την συλλογή του ελαιοκάρπου 3 μήνες να έρθουν τόσες χιλιάδες εργατικά χέρια από τη Βουλγαρία με διακρατική συμφωνία, έρχονται και φεύγουν πίσω. Επίσης για άλλα αγροτικά προϊόντα. Μου λείπουν τεχνίτες και λέω να έρθουν τεχνίτες από την Πολωνία, ξέρω εγώ, πριν προτού μπουν και αυτοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν είναι δηλαδή εδώ ξέφραγο αμπέλι? Δεν μπορεί μια χώρα να είναι ξέφραγο αμπέλι. Αυτή η λαθρομετανάστευση αποσάθρωσε όλες τις εργασιακές σχέσεις και πλήθυνε η μαύρη εργασία. Αυτά που λέγανε ότι τα ταμεία μας τα σώσαν οι ξένοι είναι ανοησίες. Είναι μέγα ψεύδος, το οποίο διακινεί, ξέρετε ποιος? Αυτό που λέω εγώ, παγκοσμιοποιημένη αριστερά. Η παγκοσμιοποιημένη αριστερά στις κίτρινες στήλες των εφημερίδων είναι υπερκαπιταλιστική, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή ο εργαζόμενος και στην Ελλάδα παίρνει 1 ευρώ μεροκάμετο την ημέρα. Στις λευκές όμως στήλες χτυπάνε με τα μανίας όποιον είναι πατριώτης, όποιος είναι ορθόδοξος, όποιος είναι υπέρ της ελληνικής γλώσσας, όποιος πιστεύει σε αυτό που λέμε ελληνισμός και χριστιανισμός. Το χτυπάνε με τα μανία. Λοιπόν, για να ξαναπιάσω το νήμα, το χρέος λοιπόν κατά τη δεκαετία του 50, από το 53 μέχρι το 64, μέχρι το Μάρτιο του 64, η Ελλάδα δεν το πλήρωνε. Το προπολεμικό της χρέος της τάξης των 78 εκατομμύριων στερλινών, σημαντικό ποσό για την εποχή εκείνη, δεν το εξυπηρετούσε, δεν το πλήρωνε. Ξέρετε γιατί δεν το πλήρωνε? Γιατί επιστρατάρχη Παπάγου και Σπύρου Μαρκεζίνη
έγινε η αναπροσαρμογή της δραχμής το Μάρτιο του 1953, αφού όμως προηγήθηκε ισοσκελισμός του προϋπολογισμού. Άμα ισοσκελείς τον προϋπολογισμό σου και δεν χρειάζεται να πας αζήτουλας στις ξένες χρηματαγορές, είμαι κράτος, εγώ δεν θα κάνω το λαό μου να πεθάνει ή το κράτος, το κοινωνικό και εν γέννη κράτος, να αποσαθρωθεί για να πάρουν οι τοκογλύφοι τα λεφτά του. Δεν πληρώναμε. Και ξέρετε, και δεν πληρώναμε και αγοράζαμε και το χρέος μας που είχε υποτιμηθεί, διότι αφού δεν πληρώναμε είχαν εξευτελιστεί οι ομολογίες. Τότε τις λέγανε ομολογίες, τώρα τις λένε ομόλογα. Ξέρετε πότε μπήκαμε στο λούκι και αρχίσαμε να πληρώνουμε και να εξυπηρετούμε το προπολεμικό δημόσιο χρέος? Όταν έγιναν οι εκλογές 31 Οκτωβρίου του 1963, οι αγρότες, θυμάμαι, σε όλες τις αγροτοπόλεις που πήγαινε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής να μιλήσει, τον πιέζαν από κάτω να διπλασιάσει τις επιδοτήσεις. Και ο Καραμαλής τσακωνόταν, Αγρίνιο, Τέλη μου, Λάρισα, σε όλες τις αγροτοπόλεις. Και τότε ο αγροτικός πληθυσμός ήταν από πλευράς ψήφων ρωμαλαιότατος. Ψήφοι ήταν στην επαρχία. Και τους έλεγε, εγώ δεν θα χρεοκοπήσω τον τόπο, δεν θα καταστρέψω τον ισοσκελισμένο προϋπολογισμό για να σας δώσω. Και έρχεται ο Γεώργιος Παπανδρέου σε εκείνες τις εκλογές και παίρνει 145 έδρες, ένα 42% με 3 μονάδες διαφορά κέρδισε στον Καραμαλή, ο οποίος δεν ενέδινε στο αίτημα και μέσα σε 3,5 μήνες μοίρασε όλο το ποσό του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων, της τάξεως των 2,5 δισεκατομμυρίων. Όλος ο προϋπολογισμός ήταν 23 δισεκατομμύρια. Ήταν ισοσκελισμένος και ο τακτικός και ο γενικός. Δηλαδή μέσα και το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Κάναμε δημόσια έργα, κάναμε λιμάνια, δρόμους, ξενοδοχεία, αεροδρόμια. Με τις δυνάμεις μας, με τον ισοσκελισμένο μας προϋπολογισμό. Και έρχεται σε 3,5 μήνες, μοιράζει τα 2,5 δισεκατομμύρια, από 42 παίρνει 52% στις εκλογές της 16 Φεβρουαρίου του 1964 και προφανώς με εισήγηση του μεγάλου οικονομολόγου, του Ανδρέα Παπανδρέου. Έτσι. Και αφού λοιπόν χρειαστήκαμε να πάμε να ζητήσουμε 2,5 δισεκατομμύρια που μας λείψανε, λοιπόν τότε μας είπανε, ελάτε εδώ, πληρώστε και τα προπολεμικά. Και μας έβανε στο λούκι να πληρώνουμε και να εξυπηρετούμε και αυτό το χρέος που επί σειρά ετών δεν το εξυπηρετούσαν. Γιατί σας το αναφέρω? Δεν σας κάνει εντύπωση? Επικολούθησε η επταετία της δικτατορίας, όπου υπήρξε νοικοκυρεμένη οικονομική διαχείριση, υπήρξε ανάπτυξη και μπορέσαμε και επεξήλθαμε στα χρέη μας και φτάσαμε να έχουμε πάρα πολύ μικρό, χαμηλό, ασήμαντο χρέος. Και έρχεται ο Ανδρέας Παπανδρέου στην εξουσία το 81, ο δίθεν σοσιαλιστής. Σοσιαλισμό μπορεί να κάνει με 3 τρόπους. Ο ένας είναι, έχω γεμάτα τα ταμεία του κράτους, γιατί έχω μια οικονομία που έχει κάνει φτερά, που πετάει, και από τα γεμάτα ταμεία στηρίζω την κοινωνική πολιτική και στηρίζω τους αδύνατους. Ενισχύω τους αδύνατους. Αυτός είναι βεβαίως ένας θεμιτότατος και υγιέστατος τρόπος που τον ασπάζουμε απολύτως. Ο δεύτερος τρόπος είναι παίρνω από τους πλούσιους και δίνω στους φτωχούς. Και αυτός θεμιτός είναι. Μπορεί να είναι σε βάθος χρόνου καταστροφικός, αλλά είναι και αυτός θεμιτός. Αλλά αυτός διάλεξε τον τρίτο δρόμο προς το σοσιαλισμό. Να δανείζεται το κράτος και να τους μοιράζει στους αδύνατους. Και έτσι οικοδόμησε τον πολιτικό του στρατό, και ο οποίος την τελευταία στιγμή θα επιστρέψει στο κόμμα, και αν εμείς δεν πείσουμε αυτούς που λακάνε από εδώ και από εκεί, μη δείτε τον Βενιζέλο πρωθυπουργό, ή μήπως αν η διαφορά είναι μικρή, μη δείτε να παραμένει ο Παπαδήμος και να συνεχίζεται η πασοκική διακυβέρνηση. Και φτάνουμε τώρα στο 2009.
Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ, Υπουργέ, κύριε Γερεστάδη, εσείς θυμάστε ποτέ παραμονές εκλογών ο Πρωθυπουργός, που είναι και υποψήφιος πάλι ξανά για Πρωθυπουργός, να λέγει ότι η κατάσταση της οικονομίας είναι τραγική και θα πρέπει να ληφθούν μέτρα, και ένα τέτοιο μέτρο που πρότεινε ήταν να παγώσουν οι μισθοί και οι συντάξεις για 3 χρόνια. Καλύτερη πάσα δεν μπορούσε να γίνει. Και το έκανε από υπευθυνότητα. Σου λέει να έρθουνε με μεγάλη πλειοψηφία να λάβουν μέτρα τα οποία μία ημετιασιών δεξιά κυβέρνηση δεν μπορεί με τίποτα να τα λάβει. Γιατί θα σηκωθούν και οι πέτρες. Και για πρώτη φορά το οξύμορο του πράγματος να λέει ο αρχηγός της αντιπολιτεύσεως, γιατί δεν κρατιόταν να τάξει, ότι δεν είναι και τόσο τραγική η κατάσταση της οικονομίας και εμείς, άμα έρθουμε στα πράγματα, θα δώσουμε τον πληθωρισμό συν κάτι στους μισθούς και στις συντάξεις. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Και μετά αρχίσαν τα φλιναφήματα, δεν ξέραμε, δεν μας είχαν ενημερώσει. Δηλαδή, ρε εσύ, Γιωργάκη Παπανδρέου, ποιος να σε ενημερώσει? Από τότε που ανέβηκε ο πατέρας σου στην εξουσία μέχρι και σήμερα, όλοι οι προϋπολογισμοί είναι ελληματικοί. Και αυτό το γνωρίζουν και στο γυμνάσιο. Όταν ο προϋπολογισμός είναι ελληματικός, θα προσφύγει στο δανεισμό. Άρα λοιπόν, πού υπάρχουν τα λεφτά? Πού υπάρχουν τα λεφτά? Έτσι δεν είναι? Έτσι. Αφέλειες. Και ερχόμενος στα πράγματα, αντί να λάβει αμέσως μέτρα τέτοια που να εμπεδώσει εμπιστοσύνη στις διεθνείς χρηματαγορές, άρχισε το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο να κάνει κάποιες παροχές. Κινήθηκε δηλαδή στην εντελώς αντίθετη κατεύθυνση. Και δεν έφτανε αυτό για να συκοφαντήσει τους προηγούμενους, την προηγούμενη κυβέρνηση. Γύριζε όλες τις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Είχε πάει και στις Ηνωμένες Πολιτείες, είχε πάει και στη Λατινική Αμερική, είχε πάει και στο Πεκίνο, Τόκιο, έχοντας μαζί του τον υπάλληλο του Διεθνούς Χρηματοπιστωτικού Συστήματος, τον κύριο Παπακοσταντίνο, και όπου στεκόταν μπροστά στις κάμερες, η οικονομία είναι τραγική, είναι τιτανικός βυθιζόμενος, και βεβαίως τι θέλατε οι αγορές να κάνουν? Τα spread να μην οριάσουν. Και βεβαίως μας κλείσαν τις τρόφιγγες. Είναι σαν ένας επιχειρηματίας μεγάλος, επικεφαλής ενός μεγάλου ομίλου, όπου σταθεί και όπου βρεθεί, να λέγει ότι οι επιχειρήσεις μου χρωστάνε παντού. Δεν ξέρω πού χρωστάνε. Είναι ο όμιλος βυθιζόμενος τιτανικός. Οι στρόφιγγες της τραπέζης δεν θα κλείσουν. Οι προμηθευτές δεν θα σταματήσουν να το προμηθεύουν. Δεν προδιαγράφεται βέβαια η χρεοκοπία. Αυτό έκανε. Όχι άστοχους χειρισμούς. Έκανε εγκληματικούς χειρισμούς. Αυτή είναι η ομή πραγματικότητα. Διότι αν ελάμβανε μέτρα, δεν θα μετατρέπεται το πρόβλημα του χρέους σε πρόβλημα δανεισμού. Διότι αφής προέκυψε το 2008, τέλος του 7, με αρχές του 8, προέκυψε η κρίση του διεθνούς χρηματοπιστωτικού συστήματος, το τζάμπα χρήμα είχε τελειώσει. Και αφού είχε τελειώσει το τζάμπα χρήμα, έπρεπε να ληφθούν μέτρα έτσι, για να καθησυχάσουμε τις διεθνείς αγορές. Και κάνανε τα αντίθετα. Και μας χώσανε στο μνημόνιο. Λένε πολλοί, μα γιατί τότε ο Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία ήταν κατά το μνημόνιο? Δηλαδή, τι θέλατε? Όποιος να ήταν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας και όποιος να ήταν βουλευτής, θα πηγαίναμε να ψηφίσουμε αυτό που έλεγε μια κυβέρνηση που εγκλημάτισε κατά τον τόπο? Αυτό έκανε η τώρα υπακογένεια, που αν ήταν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, να είστε σίγουροι ότι δεν θα το έκανε. Θα έκανε αυτό που έπραξε ο Αντώνης Σαμαράς. Ο Αντώνης Σαμαράς και το κόμμα μας φωνάζανε συνέχεια: δεν είναι σωστό το μείγμα της οικονομικής πολιτικής και θα βαθύνει την ύφεση. Συνεχώς τα λέγανε αυτά τα πράγματα. Και έφτασε η στιγμή της μεγάλης αποφάσεως. Πιέσεις από τους δανειστάς μας.
ο προϋπολογισμός, παρά τα αλλεπάλληλα μέτρα, είναι ακόμα ελληματικός κατά 15 δισεκατομμύρια ευρώ. Όταν λοιπόν έχεις ανάγκη τους πιστωτάς σου, οι αγορές φύγαν από το μέσο. Δανειστές μας πλέον έγιναν οι εταίροι μας και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Έχεις λοιπόν ανοιχτό προϋπολογισμό ελληματικό της τάξης των 15 δισεκατομμυρίων ευρώ. Τι λέτε εσείς? Όταν απ' έξω σου στέλνουν το μήνυμα, προσέξτε, διότι εάν και η Νέα Δημοκρατία δεν πει το ναι, λοιπόν δεν δίδονται δόσεις και θα πάτε σε κατάσταση άτακτης χρεοκοπίας, ούτε μισθή ούτε συντάξη. Και μάλιστα με έξοδο από την Ευρωζώνη, χωρίς να έχει ληφθεί πρόνοια για την επόμενη ημέρα. Για να μεταπέσεις από το ευρώ σε εθνικό νόμισμα χρειάζεται ολόκληρη προετοιμασία. Επανίδρυση της Νομισματικής Επιτροπής. Να μην φυγαθευτούν τα κεφάλαια έξω. Αποφάσεις γρήγορες. Κλείσιμο του χρηματιστηρίου. Ακόμα και δεσμεύσεις του τύπου. Γιατί ο τύπος μπορεί να σπείρει τον όλεθρο. Δεν είχε γίνει απολύτως τίποτα. Ούτε έχει γίνει μέχρι στιγμής. Τη στιγμή κατά την οποία μεγάλη οικονομική κολοσσή παγκόσμιας εμβέλειας εδώ και ένα χρόνο έχουν κάνει ομάδες εργασίας και μελέτης για να αντιμετωπίσουν τις επιπτώσεις από το να μας διώξουν οι Ευρωπαίοι εταίροι μας από την Ευρωζώνη ή να φύγουμε μόνοι μας. Και η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ δεν έχει κάνει μέχρι σήμερα καμία προετοιμασία. Εσείς αν ήσασταν ο Αντώνης ο Σαμαράς, θα παίρνατε το ρίσκο να φτάσουμε σε μία άτακτη χρεοκοπία που θα γινόταν μία τρέλα την επομένη που θα ψήφιζε αρνητικά? Θα το στείνανε ο λαός, δεν θα πέταγε γιαούρτια, θα έστειναν χώνες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Συνεπώς θα το πω λαϊκά, μη μασάτε. Αυτά τα οποία λένε οι ανεξάρτητοι Έλληνες και η Δημοκρατική Συμμαχία της Μπακογιάννη, λοιπόν, μη σας ακουμπάνε. Καταρχήν, πρέπει να ξέρετε ότι αυτά που λένε οι ανεξάρτητοι Έλληνες είναι εντελώς παρανοϊκά. Δηλαδή, τι λένε? Να μην πληρώσουμε, να μην έρθουμε σε συμφωνία με τον αγγλο-γαλλικό άξονα, με τον γερμανο-γαλλικό άξονα που διέπει τα της Ευρωζώνης, να κάνουμε το κεφαλιού μας, όμως να παραμείνουμε μέσα στην Ευρωζώνη και να μην πτωχεύσουμε. Αυτά είναι τρελά. Αυτά είναι τζάμπα μαγκές, είναι ανεύθυνοι λαϊκισμοί αφελών νεοκόπων αρχηγών. Και λυπάμαι πράγματι, εάν είναι αληθείς οι δημοσκοπήσεις, λυπάμαι διότι ένα κομμάτι του ελληνικού λαού ακολουθεί μία ανοησία και μία παράνοια. Για τα αριστερά κόμματα δεν θα πούμε τίποτα. Σας είπα και προηγουμένως, επιδιώκουν την εξαθλίωση του λαού μας, την ταπείνωση της πατρίδας μας, μη τυχόν και τους φέξει η Επανάσταση. Λοιπόν, αλλά η πατρίδα όμως δεν αντέχει στο σημείο που είναι, ούτε τα επαναστατικά παιχνιδίσματα των κομμάτων της αριστεράς και αυτό τον ακατανόητο βερμπαλισμό, βεβαίως ούτε και τους φτηνούς λαϊκισμούς των νεοκόπων αρχηγών που μας προέκυψαν τον τελευταίο καιρό. Για να βγούμε από το τέλμα χρειάζεται να τα δούμε όλα με ανανεωτικό βλέμμα. Λέμε ανάπτυξη. Πού θα γίνει ανάπτυξη? Κατεξοχήν πρέπει να γίνει στη γεωργία μας. Εμείς είμαστε μια ευλογημένη χώρα. Μπορούμε να παράξουμε ποιοτικά προϊόντα και να δώσουμε τη μάχη κατακτήσεως των διεθνών αγορών, όχι στη βάση της φτήνιας, αλλά του ακριβού αγροτικού ποιοτικού προϊόντος. Όπως οι Γερμανοί κερδίσανε την ανταγωνιστικότητα σε παγκόσμια κλίμακα στη βιομηχανία τους, όχι στο φτηνό μηχάνημα,
αλλά στο ποιοτικό ανώτερα. Πάει και πληρώνεις ακριβότερα για να πάρεις ποιοτικό, άρτιο ποιοτικά μηχάνημα. Και εμείς λοιπόν, διότι μην γελιόμαστε τώρα, υπάρχουν αγροκτήματα στην Αφρική όπου δουλεύουν δούλοι. Και υπάρχουν αγροκτήματα στον τρίτο κόσμο όπου δουλεύουν για $1. Άρα λοιπόν ο μόνος δρόμος που μας απομένει είναι να αξιοποιήσουμε τον ήλιο μας, αυτό το θαυμάσιο κλίμα που βγάζει προϊόντα ποιοτικά άριστα, ασυναγώνιστα. Και εκεί να δώσουμε την προσοχή μας. Αλλά για να γίνει αυτό χρειαζόμαθα και βαθιά τομή στην παιδεία. Δεν μπορούμε όπως είναι η παιδεία να βγάζουμε παπαγάλους. Πρέπει η παιδεία να παρέχει ανθρώπους μορφωμένους με την έννοια του κριτικού πνεύματος. Και επίσης θα πρέπει να γίνουν το μέσο ώστε η παιδεία μας, η εκπαίδευσή μας να βγάζει στελέχη για τις παραγωγικές δυνάμεις. Όχι μόνο διοριστέως στο δημόσιο. Είναι δυνατόν ο Θεσσαλικός κάμπος να μην έχει ένα αγροτικό λύκειο? Ένα αγροτικό λύκειο. Είναι δυνατόν να μην έχουμε τεχνικά λύκεια και τι προσανατολισμένα σε ειδικότητες που χρειάζεται η παραγωγική μας μηχανή, οι παραγωγικές μας δυνάμεις? Όχι θεατρολόγους, όχι απίθανες ειδικότητες που εγγυώνται μόνο πτώχεια και χαρτζηλίκωμα από τους γονιούς. Έχουμε το περιβόητο δασικό. Είναι ανοησία με το άρθρο 24 όπως είναι και με ένα Συμβούλιο της Επικρατείας που αντί να δικάζει νομοθετεί και αγνοεί τους νόμους του κράτους και νομοθετεί βάσει γενικών και αφηρημένων αρχών που μπορεί να λέει με τις απόψεις ό,τι θέλει. Είναι απαράδεκτο. Το άρθρο 24 προστατεύει τη δασική έκταση όπως το δάσος. Μόνο στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Εάν αφήσεις ακαλλιέργητο 3 χρόνια τον αγρό σου και φυτρώσεις σπάδρα, ο δασάλης θα σου πει δασική έκταση. Είναι τέτοια δηλαδή οι γενικές διατυπώσεις, όλα είναι δασική έκταση. Και φτάσαμε στο σημείο να κάνουμε δήθεν πράσινη ανάπτυξη με φωτοβολταϊκά που δεν βάζουμε στις δήθεν δασικές εκτάσεις, αλλά τις βάζουμε στην κοπαΐδα. Εκεί που όταν θα καταλάβουμε και θα στραφούμε μαζικά στη Γεωργία, θα βρούμε τα μαρκούτσα που είναι μέσα στην έφορο γη μας. Και θέλω να σας πω για κάτι άλλο. Παραμύθι είναι πράσινη ανάπτυξη. Στα 20 χρόνια, προσέξτε, δεν έχουμε κανένα όφελος. Απλώς βολεύονται αυτοί που παράγουν αυτά τα εξαρτήματα και τα εισάγουν. Στα 20 χρόνια θα είναι για πέταμα. Και δεν θα αποδώσουν απολύτως τίποτα. Απλώς κονομάνε εισαγωγικοί οίκοι και οι χώρες που παράγουν αυτά τα εξαρτήματα. Εάν θέλαμε να κάνουμε σωστή δουλειά, θα έπρεπε αυτά να τα στήσουμε σε δήθεν δασικές εκτάσεις και να έχουμε κάνει την προεργασία ώστε να έχουμε δικό μας εργοστάσιο εδώ που να τα παράγει αυτά. Τότε θα είχαμε όφελο. Τώρα δεν έχουμε κανένα όφελο. Αυτή είναι η αλήθεια. Πράσινα άλογα είναι η πράσινη ανάπτυξη. Έτσι όπως είναι δομημένη. Και να τελειώνουμε με το δασικό. Έκανες αίτηση και σου δίνουν απάντηση χαρακτηρισμού με 5 από 5 ευρώ. Μία ρύθμιση. Σε 2 μήνες δεν σου απήντησε. Τεκμέρεται αμάκητα ότι είναι αγροτική έκταση. Έτσι θα προχωρήσουν. Ούτε επίσης μπορούμε να μένουμε 50 χρόνια στην Αθήνα και να έχουμε ακαλλιέργητα τα εδάφη μας και θέλουν άνθρωποι να τα καλλιεργήσουν. Όχι. Φόρος ακαλλιεργησίας τέτοιος που να σε αναγκάσει να υπερβείς το συναισθηματισμό το στήρο και να τα πουλήσεις για να γίνουν αγροκτήματα. Να παραχθεί πλούτος. Και πρέπει να ξαναδούμε και τον ερκτό μας πλούτο. Να ασχοληθούμε συστηματικά και με ανοιχτό βλέμμα με τον ερκτό μας πλούτο. Και να δούμε υπάρχουν ή δεν υπάρχουν υδρογονάνθρακες. Υπάρχουν πετρέλαια. Και αν υπάρχουν να τα βγάλουμε. Διότι δυστυχώς η οικονομία μας είναι εισαγωγική, καταναλωτική. Επειδή δε οι εισαγωγικοί οίκοι είναι πανίσχυροι γιατί ακουμπάνε σε μεγάλες πρεσβείες, έχουν επηρεάσει τόσο πολύ την νομοθεσία και έχουν βάλει ανυπέρβλητα εμπόδια στις εθνικές παραγωγικές δυνάμεις και σε κάθε εξαγωγική προσπάθεια. Απέναντίας υπάρχει πλήρης ελευθερία στις αγωγές. Αυτά πρέπει να τα δούμε. Εάν θέλουμε να είμαστε γνήσιοι εκφραστές
της λαϊκής θελήσεως, αυτά πρέπει να τα δούμε και να τα αντιμετωπίσουμε. Και θα πρέπει επίσης να μην σνομπάρουμε τα εργαλεία, τεχνίτες. Δεν μπορούμε τώρα να ζήσουμε από το δημόσιο. Το μαστάρι του δημοσίου δεν βγάζει γάλα, βγάζει δηλητήριο. Και να ταξιδεύσουμε και στην πρωτοπόρο ναυτιλία μας. Όχι Ρίο Αντίριο, Αίγινα, Πειραιά, Πέραμα, Σαλαμίνα, διότι εάν εξαφανιστούν τα πληρώματά μας, θα εξαφανιστεί και ο ελληνικός εφοπλισμός και η ελληνική πλειοκτησία. Από αυτά τα πληρώματα αναδεικνύονται τα στελέχη της ελληνικής επιζώσης αυτοκρατορίας που λέγεται ελληνικός εφοπλισμός. Και θα πρέπει επίσης να δούμε με ανανεωτικό βλέμμα και εξυγχρονιστικό την λεγόμενη τουριστική μας βιομηχανία. Κινείται και έχει δομές στις δεκαετίες του 50 και του 60, όταν είχαμε ανάγκη από κλίνες. Κάθε νέο ξενοδοχείο, που όλα γίνονται με επιδότηση του Έλληνα φορολογούμενου. Αυτή είναι αλήθεια, ο επιχειρηματίας δεν βάζει μία. Έτσι όπως γίνονται. Λοιπόν, ή κάθε επαύξηση υπάρχοντο ξενοδοχείο προκαλεί την τρελή χαρά των tour operators στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Γιατί τους λένε αυξάνουν οι κλίνες, άρα λοιπόν θα τα παίρνουμε μπιρμπαρά. Όπως και τα παίρνουν μπιρμπαρά. Δεν μένει τίποτα εάν υπολογίσεις ότι το προσωπικό που δουλεύει στα ξενοδοχεία τα επαρχιακά του καλοκαιρινού τουρισμού δουλεύει 5-6 μήνες και 6 μήνες μπαίνει στο Ταμείο Ανεργίας και πληρώνεις εσύ Έλληνα φορολογούμενε, και δεν είναι ότι μπαίνει στο Ταμείο Ανεργίας, το 70% από αυτούς μπαίνουν στο Ταμείο Ανεργίας είναι αλλοδαποί. Εάν μετρήσουμε, γιατί σας είπα προηγουμένως, τόσα ιδρύματα τεθνόντων και ζώντων πολιτικών αρχηγών. Ένα δεν έπρεπε να ασχοληθεί, να μελετήσει την τουριστική μας βιομηχανία, αντί να λέμε η τουριστική μας βιομηχανία λόγια κούφια. Δεν παίρνουμε παράδειγμα από την Τουρκία. Μαρίνες, αερομεταφορές, εναλλακτικός τουρισμός. Αλλά τι γίνεται, ας πω τι γίνεται. Το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας με τους γραφειοκράτες του έχει μάθει πώς βγαίνει το ψωμάκι, το γλυκό ψωμάκι, έτσι όπως έβγαινε και τη δεκαετία του 50, του 60. Πάει ο υπουργός, ο οποίος συνήθως δεν ξέρει την τύφλα του, λοιπόν, και τα αφήνει να κινούνται έτσι τα πράγματα, και έχουμε δήθεν μία τουριστική βιομηχανία η οποία ουσιαστικά αποδίδει πολύ ελάχιστα σε σχέση με αυτά που μπορούσε να αποδώσει. Λοιπόν, κλείνω. Σας ταλαιπωρήσω. Ο λαός στη δημοκρατία δεν είναι ανεύθυνος. Εγώ ξέρω ανεύθυνο άρχοντα. Έχουμε ανεύθυνους πολιτικούς, έχουμε ανεύθυνους υπουργούς, διότι ανεύθυνοι είναι όταν την δίωξη την ασκεί η Βουλή και μάλιστα κακουργήματα που επισύρουν την ποινή της ισόβιας κάθριξης παραγράφονται ουσιαστικά σε 2 χρόνια. Αυτό είναι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και έχουμε και ανεύθυνο λαό, έτσι λένε. Και επειδή αναφέρθηκα στους πολιτικούς, στους υπουργούς, η άποψή μου, εγώ κατεψήφισα το άρθρο 86, όπως κατεψήφισα το 98% των τροποποιήσεων της αναθεωρήσεως του 2000. Ήταν όλες σε λάθος, σε εγκληματική κατεύθυνση. Πρέπει αυτό να καταργηθεί. Ο πολιτικός, όταν διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα, όχι μόνο της κεντρικής πολιτικής σκηνής και της τοπικής αυτοδιοίκησης και της περιφέρειας, το αδίκημα να είναι απαράγραπτο. Όχι στα 20 χρόνια, απαράγραπτο. Και την ποινική δίωξη να μην την ασκεί η Βουλή, ο εισαγγελέας. Και να δικάζονται όχι από ειδικό δικαστήριο, όπως δικάζονται οι πολίτες, τριμελές εφετείο κακουργημάτων, 5μελές εφετείο κακουργημάτων, άριος πάγος. Αν θέλουμε να σταματήσει η διαπλοκή, η οποία κοστίζει
πάρα πολλά δισεκατομμύρια τα οποία τώρα πληρώνουμε όλοι μας. Και οι βουλευτές να έχουν ασυλία μόνο για ό,τι αδίκημα έχει να κάνει με την άσκηση των βουλευτικών τους καθηκόντων. Για να μην εμποδίζονται να ασκήσουν τα βουλευτικά. Όχι ακάλυπτες επιταγές, όχι χρεοκοπίες, όχι τροχαία ατυχήματα. Ό,τι έχει να κάνει με την άσκηση των βουλευτικών τους καθηκόντων. Και μόνο. Και δεν τα λέω τώρα για να σας κολακεύσω. Είναι καταγεγραμμένα και στη Βουλή και σε συνεντεύξεις. Υπήρξα πάντοτε ο πολιτικός του νόμου και της τάξης. Χωρίς νόμους και εφαρμογή των νόμων δεν συντηρείται οι κοινωνίες. Διαλύονται. Αυτή είναι η ομή πραγματικότητα. Και στο δημοκρατικό πολίτευμα το πολιτικό προσωπικό δεν είναι αυτιστικό, συλλειτουργεί με το λαό. Όταν πηγαίνετε στην κάλπη, να δίδετε μεγαλύτερη προσοχή στα πρόσωπα παρά στα κόμματα. Διότι ένα κόμμα μπορεί να έχει ένα πρόγραμμα, αρχές να πούμε, να γλύφεις και τα δακτυλά σου. Αν αυτές πάνε να εφαρμοστούν από ανίκανους, από λοποδίτες και ανήθικους, τι λέτε εσείς, θα βγει τίποτα σωστό? Εμένα δεν θα με βγάλει κανένα μεγάλο κανάλι. Κάτι περιθωριακά πηγαίνω. Όποιος δείτε μέχρι τις εκλογές να διαφημίζετε εκεί, να βάλετε ερωτηματικό. Να βάλετε ερωτηματικό και να ψάξετε. Εγώ δεν λέω ότι είναι και ένοχος, αλλά να το ψάξετε, ρε αδελφέ. Δεν αξίζει τον κόπο να ψάξετε. Ανθυποψήφιος μου έμαθα στη Β' Αθηνών, μοιράζει κάτι μηχανήματα, εξαρτήματα αυτών των νέων τεχνολογιών που κάνει 200 ευρώ το ένα στους νέους. Εκατοντάδες, χιλιάδες. Και δεν βρέθηκε ένας νέος που διαμαρτύρονται στις πλατείες ή μας νομπάρουν να έρθουν σε μια πολιτική συγκέντρωση να το φορέσει κολάρο. Ανεπάγγελτος και μοιράζει χιλιάδες. Ποιος του τα έδωσε τα λεφτά? Πρέπει να είσαι σοφός να καταλάβεις. Ένας νέος δεν βρέθηκε. Και να το φουσκώσει το κεφάλι. Και απλώς θα πάει να πετάξει για όροτα, ενδεχομένως στον Ανδρεουλάκη. Άμα τύχει στον δρόμο. Λοιπόν, να πάτε να ψηφίσετε με μυαλό. Και αν κρίνετε ότι είμαι χρήσιμος, τώρα που επανέρχομαι, στα πολιτικά δρόμενα, να με ψηφίσετε. Εάν δεν με κρίνετε... Εάν δεν με κρίνετε χρήσιμο, αφήστε με στη δικηγορία μου. Καλά είμαι. Έχω και βήμα εκεί, καθημερινό. Λοιπόν, είμαι σε στενή επαφή με την κοινωνία. Τα 4,5 χρόνια, προσέξτε, από το 0 παράλαβα το πολιτικό μου γραφείο, το πολιτικό μου γραφείο, πλατεία τώρα μετά από 5 χρόνια υπόλοιπα, μετά την κατάργηση του επαγγέλματος, δεν βρήκα τίποτα. 4,5 χρόνια πάμε στα σκληρά. Πήγαινα 9 η ώρα και έφυγα 1 η ώρα τη νύχτα. Μόνο κομπανιά. Και τώρα το τελευταίο ψάχνω για τους συνεργάτες μου. Πολύ νέο. Λέω χρειάζεται και λέω να γυρίσω στην πολιτική, να αναλάβω και την πολιτική. Για την πολιτική δεν είναι βαριά. Και τελικά έγινε πραγματικότητα. Λοιπόν, επανέρχομαι, σας λέγω, δρυμύτερος. Δρυμύτερος και αποφασιστικότερος. Θα είναι ο οργανισμός που τα πάει τώρα, κυρίως μέσα στην παραταξή. Και στα άλλα. Δεν με πονάει τόσο όταν κάνει κακά έργα ή ασκήνια στο αντίπαλο. Με πονάει και όταν τα κάνει παραδείγματα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Μέσα στα σπίτια μας έχουμε το πρόβλημα. Είτε δεν μπορεί να κάνει ζάπη το παιδί, τον πατέρα και τη μητέρα,
ή ανάστροφα ή τον αδερφό ή τον κολλητό φίλο. Εξηγήστε. Εξηγήστε τους, διότι εάν κατακαιρματιστεί η πολιτική ζωή του τόπου με 10 κόμματα στη Βουλή, σας το προβλέπω από τώρα, επειδή είμαι και μάγκης. Είδατε, είδα και έφυγα. Βλέπω και γυρίζω. Θα κλάψουμε γοερός και θα καταστραφούμε. Σας ευχαριστώ και σας αγαπώ. Χρόνια πολλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την